ενώ χρειάζονται αιώνες για να εξελιχθούν οι τοπικές ποικιλίες φυτών, σε λίγες μόνο δεκαετίες βλέπουμε ότι σε ολόκληρη την Ελλάδα εξαφανίζονται με ιδιαίτερα ανησυχητικούς ρυθμούς. Από τις 200 ποικιλίες σταριού που καλλιεργούνταν έχουν μείνει μόνο 20, δηλαδή μειώθηκαν κατά 92%. Μόνο το 2 με 3% των ποικιλιών λαχανικών που υπήρχαν πριν 50 χρόνια στην Ελλάδα έχει διασωθεί υπό καλλιέργεια μέχρι τις μέρες μας. Έως τα μέσα του περασμένου αιώνα, οι αγρότες καλλιεργούσαν σχεδόν αποκλειστικά τοπικές ποικιλίες και κάθε χρόνο φύλαγαν τους σπόρους για την καλλιέργεια του επόμενου. Τις τελευταίες δεκαετίες όμως, όλο και περισσότεροι αγρότες αγοράζουν τους σπόρους για τις καλλιέργειές τους. Οι σπόροι που είναι διαθέσιμοι στο εμπόριο είναι από ξένες προς τις τοπικές βιοκλιματικές συνθήκες ποικιλίες, ενώ πολύ συχνά είναι και υβριδισμένοι. Οι υβριδισμένοι σπόροι έχουν υποστεί πολλές κατευθυνόμενες εργαστηριακές διασταυρώσεις. Ως αποτέλεσμα έχουν μεγάλη παραγωγή την πρώτη χρονιά της καλλιεργειάς τους, με την προϋπόθεση ότι θα τους παρέχονται μεγάλες ποσότητες νερού, θρεπτικών συστατικών, με χημικά ή βιολογικά λιπάσματα, ενώ επίσης θα πρέπει να προστατευτούν από τα τοπικά φυτοπαθογόνα, με χημικά ή βιολογικά φυτοφάρμακα, φυτοπαθογόνα στα οποία είναι ιδιαίτερα ευάλωτοι. Οι εργαστηριακές διασταυρώσεις των υβριδίων, πέραν από την υψηλή παραγωγή, τους δίνουν και ένα άλλο χαρακτηριστικό. Ο σπόρος αποδυναμώνεται μετά την πρώτη καλλιέργεια και αν καλλιεργηθεί δεύτερη φορά δίνει ελάχιστη παραγωγή. Δηλαδή, ο αγρότης αναγκάζεται πλέον να αγοράζει κάθε χρόνο τους απαραίτητους σπόρους ή φυτάνια, αφού δεν μπορεί πια να τα παράγει. Ο μεγάλος όμως κίνδυνος που προκύπτει από την ανεξέλεγκτη καλλιέργεια υβριδίων είναι ότι κατά τη γονιμοποίησή τους, μέσω των εντόμων ή του αέρα, μπορούν να επιμολύνουν τοπικές ποικιλίες που βρίσκονται ως και 2 χιλιόμετρα μακριά. Όταν μια τοπική ποικιλία επιμολυνθεί, ο επόμενος της σπόρος θα αποκτήσει χαρακτηριστικά του υβριδίου και το κυριότερο, θα εξασθενήσει η δυνατότητά του να σχηματίζει παραγωγικούς σπόρους. Δηλαδή, μια ποικιλία που χρειάστηκε αιώνες για να εξελιχθεί, μπορεί να εξαφανιστεί ακόμα και σε μία μόνο καλλιεργητική περίοδο. Στους σπόρους που διατίθενται στο εμπόριο με πιστοποιητικά ότι δεν είναι υβριδισμένοι, συχνά βρίσκονται ανάμεσά τους σπόροι υβριδίων. Η λύση για να διατηρούμε καθαρές τις ποικιλίες που καλλιεργούνται είναι να επιστρέψουμε στην πρακτική που εδώ και πολλούς αιώνες και έως και πριν από λίγες δεκαετίες εφαρμοζόταν από τους αγρότες.
συλλογή, σωστή φύλαξη και ανταλλαγή των τοπικών ποικιλιών σπόρων. Ο Νίκος Σταυρόπουλος είναι προϊστάμενος της Τράπεζας Γενετικού Υλικού της Ελλάδας στο ΕΘΙΑΓΕ. Είπε σε μία συνέντευξή του: «Όποιος ελέγχει το γενετικό υλικό των φυτών, ελέγχει την παγκόσμια διατροφή για το μέλλον. Οι μεγάλες εταιρείες παράγουν σπόρους για όλο τον κόσμο και έχουν τη δυνατότητα να επιβάλλουν αυτό που θέλουν. Μπορεί οι βιωτικές ανάγκες να μας οδηγούν συχνά σε εύκολες λύσεις. Επίσης, συχνά αγνοούμε τις συνέπειες των επιλογών μας. Ωστόσο, η ενημέρωση μας βοηθά να αξιολογήσουμε τις συνέπειες αυτές και να επαναπροσδιορίσουμε τις επιλογές μας. Εδώ πάνω στη γη, ένας τεράστιος πλούτος ζωής που υπάρχει και ας μην αντιλαμβανόμαστε πως υπάρχει, που δουλεύει για μας και ας μην ξέρουμε όλους τους τρόπους με τους οποίους το κάνει, κινδυνεύει από την άγνοιά μας, από τις λανθασμένες επιλογές μας, από τις άτοπες, χειμερικές και ανώριμες επιδιώξεις μας. Ο κάθε σπόρος είναι ένα θησαυροφυλάκιο, ένα ιερό άβατο που αφθάδικα και αλαζονικά παραβιάσαμε με την αυταπάτη του παντογνώστη. Φτιάξαμε τράπεζες σπόρων όπως φτιάξαμε μουσεία για να θαυμάζουμε το λαμπρό παρελθόν. Στους σπόρους μέσα διαφυλάσσεται πολύτιμο γενετικό υλικό και δεν έχουμε τις γνώσεις για τη σπουδαιότητα της ύπαρξής του. Η ποικιλότητα γονιδίων είναι ένας ανεκτήμητος πλούτος που οφείλουμε να παραδώσουμε αλόβητο στις επόμενες γενναίες. Η εξαφάνιση των ντόπιων ποικιλιών συνεπάγεται εξάρτηση από τις μεγάλες βιοτεχνολογικές μονάδες παραγωγής σπόρων. Έχουμε το δικαίωμα να αυθαιρετούμε έτσι. Τι είμαστε, αφέντες της φύσης? Οφείλουμε να αποδίδουμε σεβασμό στην αυθεντικότητα της ζωής.
sana